το άλλο κομμάτι. Α. Είσαι πρώτη που πας στο χείλισμα. Στο ποδήλατο, τι είναι το χείλισμα. Ναι, γιατί. Όχι αυτό που λέγαμε πριν, ως προς το αμάξιο. Όταν θέλετε να στρίψετε, να βάζετε πάντα φλας. Καλά, προφανώς. Γιατί ξέρεις περισσότεροι μετά εστιάζουν ότι δεν έφερε, δεν έκανε. Στην αρχή φτιάξανε όλο το ποδηλατόδρομο. Και αυτό γιατί το αφήσανε το κομματάκι εδώ πέρα. Απ' έξω. Μας αντέχει. Περάσουμε εμείς. Απλά